ψεύτες. Οι ψεύτες αποφεύγουν τις υποχρεώσεις τους, λέγοντας πράγματα που δεν είναι αλήθεια. Κάποιοι το κάνουν αυτό συνέχεια και έτσι χαρακτηρίζονται ως ψεύτες. Κάποιοι άλλοι όμως λένε ψέματα σπάνια στις δύσκολες στιγμές τους. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι για να αποφύγει κάτι ένας ψεύτης. Όμως, μπορεί να προσποιείται ότι είναι άρρωστος για να μην πάει σχολείο. Αυτό όμως κάποιες φορές καταλήγει σε μία ανούσια πράξη, όπως να δώσουν οι γονείς σιρόπι στο παιδί τους που προσποιείται ότι είναι άρρωστο, ενώ δεν είναι, για να περάσει ο πόνος στη κοιλιά του και να το πιει χωρίς λόγο. Τότε το παιδί μπορεί να πάθει σοβαρό πρόβλημα στον οργανισμό του, αν αυτό συνεχιστεί. Κάποιοι ψεύτες λένε πολλά ψέματα κάθε μέρα και έτσι γίνονται κακοί άνθρωποι και κανείς δεν μπορεί να τους εμπιστευτεί. Και όταν οι ψεύτες πουν κάτι αληθινό, οι υπόλοιποι άνθρωποι δεν θα τους πιστέψουν. Για να αναλύσουμε αυτό το θέμα, πήραμε μερικές πληροφορίες από ψυχολόγους που έχουν κάνει διάγνωση σε ανθρώπους με αυτό το πρόβλημα. Εμείς σαν ψυχολόγοι αντιμετωπίζουμε καθημερινά τέτοια προβλήματα. Οι άνθρωποι λένε ψέματα καθημερινά. Δεν ξέρουν ότι το ψέμα θα φανερωθεί κάποια στιγμή και θα τους δημιουργήσει μεγαλύτερο πρόβλημα από το αρχικό. Όλοι οι άνθρωποι λένε ψέματα, μερικά αθώα και άλλοι πολύ μεγάλα, τόσο που μπορεί να κοστίσει μια ζωή ενός ανθρώπου. Οι περισσότεροι άνθρωποι που λένε ψέματα καταντάνε στη φυλακή. Το ψέμα είναι σαν μια εξάρτηση όπως η ζάχαρη ή το τσιγάρο. Αν αρχίσεις να λες ψέματα, τότε δεν μπορείς να σταματήσεις εύκολα, είπε ένας ψυχολόγος που ήθελε να μείνει ανώνυμος. Αυτό όμως μπορεί να αλλάξει αν οι ψεύτες προσπαθήσουν να καλλιεργήσουν το χαρακτήρα τους με διάφορους τρόπους.